Να συνεχίσω πάση θυσία να ζω στην Ολλανδία ή να επιστρέψω με την οικογένειά μου στην Ελλάδα. Δίλημμα. Πού είναι η ζωή πιο εύκολη, πού είναι η ζωή πιο ωραία? Στην Ολλανδία ή στην Ελλάδα? Ποια είναι η προσωπική σου άποψη? Για μένα όλα εξαρτώνται από το ποιος είσαι, ποιες είναι οι συνθήκες στις οποίες ζεις στη μία χώρα και ποιες είναι οι συνθήκες στις οποίες ζεις στην άλλη χώρα. Π.χ. Ολλανδία ή αν επιστρέψω στην Ελλάδα. Συνθήκες είναι το περιβάλλον, οι άνθρωποι, η κοινωνία, έτσι, οι επιλογές που μπορεί να έχει κάποιος στη μία χώρα και οι επιλογές που μπορεί να έχει στην άλλη. Κάποιες φορές χρειάζεται να αποδεχτούμε ότι δεν μπορεί να είναι όλα τέλεια. Κάποιες φορές χρειάζεται να επιστρέφουμε μέσα και να βρίσκουμε τη δική μας ευθύνη αλλά και τη δύναμή μας ταυτόχρονα, προκειμένου να πάρουμε τις αποφάσεις που ταιριάζουν πιο πολύ σε εμάς ή που νομίζουμε ότι θα ταιριάζουν πιο πολύ σε εμάς. Γιατί μπορεί είτε η μία απόφαση είτε η άλλη, αν εμείς επιλέξουμε μέσα στη μία ή στην άλλη είμαστε ευτυχισμένοι, μπορεί και οι δύο, αν μπορούσαμε στο μέλλον να δούμε ποιο θα ήταν το ένα μονοπάτι και ποιο θα ήταν το άλλο, μπορεί και οι δύο να μας έβγαζαν σε ξέφωτο, να μας έβγαζαν σε ένα ωραίο μέρος στο μέλλον, σε 10-20 χρόνια, αρκεί να το προσπαθήσουμε, να το επιλέξουμε και παρά τις αντιξοότητες, τις εξωτερικές, να κάνουμε τη δική μας συμβολή στην ίδια τη δική μας ζωή ή στην κοινωνία στην οποία είμαστε την κάθε στιγμή. Είναι λοιπόν μια σύνθετη απόφαση για μένα, δεν είναι κάτι απλό, οπότε ο καθένας από εμάς, ειδικά οι άνθρωποι που ζουν στο εξωτερικό και μπαίνουν στο δίλημμα να επιστρέψουν ή όχι, πρέπει ο καθένας να ανατρέξει μέσα του, να δει τις δικές του αξίες και τον δικό του ένα και βασικό λόγο ή δύο λόγους, γιατί συνήθως λέμε είναι αυτό, είναι και το άλλο, όμως συχνά είναι ένα πράγμα το οποίο κυριαρχεί, στο να μείνω ή στο να φύγω, στο να πάω μπρος, στο να μείνω εδώ που είμαι ή στο να κάνω πίσω. Και το πώς ερμηνεύουμε την κάθε απόφαση για τη ζωή μας, η ερμηνεία αυτή που δίνουμε είναι αυτό που θα καθορίσει την πορεία. Και όχι μόνο οι εξωτερικές περιστάσεις, το περιβάλλον και οτιδήποτε άλλο εκεί έξω.